ο στόλος της Μεσογείου επισκέπτεται συχνά το λιμάνι του Πειραιά. Εδώ είχε βάσει ο στόλος και ερχόταν στον Πειραιά και έκανε πετρέλαια και τα λοιπά και βγαίνανε κατά χιλιάδες οι ναύτες. Φτάνοντας στον Πειραιά, τα αμερικανικά πληρώματα στο στόμα τους είχαν μόνο μία λέξη: Τρούμπ. What's the name of the supporters group? Sierra 7, Gate 7. Why are you here now? I'm going to ride to see the stadium. What's your name? Harris. And you're also from the Gate 7. Yes. And are you a real fighter? Fighter. Are you one of the big bosses? No. How about you? No. No? But, are you all... Okay, yeah. Only Panathinaikos. Only Panathinaikos. Σιδερένιες που λένε iron doors, big iron doors, and don't open. Στο μυαλό κάτι μαγικό κι όπου πας εσύ θα με πάντα εγώ να σου τραγουδώ. Τριλολέολε, Yes. Be careful. Be careful. Okay. The guy. Ja, de cirkel komt hier een beetje rond, want deze man zegt be careful. Πετάνε και μια φωτοβολίδα από ό,τι βλέπω τώρα προς το πούλμα του Παναθηναϊκού. Πέφτουν εκεί και κάποιες πέτρες, αλλά είναι νομίζω αρκετά μακριά. Έφτασε εδώ το πούλμαν με τους ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού και βεβαίως βλέπετε τι γίνεται. Εξφενδονίζονται κάποια μικροαντικείμενα από τους οπαδούς του Ολυμπιακού και πέφτουν και φωτοβολίδες μέσα από το γήπεδο, από την εξέδρα. Ακούμε δυστυχώς εδώ είναι ζώνη μάχης. Ο Παναθηναϊκός ακόμη είναι κλωβισμένος μέσα. Προσπαθούν μάτα άνθρωποι του Ολυμπιακού και υπεύθυνοι για την τάξη από τους συνδέσμους να συγκρατήσουν το πλήθος, το οποίο δεν αφήνει να περάσει κανείς. Μόνο ο Άγγελος Μπασινάς κατάφερε να ξεφύγει και βρίσκεται κάπου στην αιστεία. Το βλέπουμε τώρα, δηλαδή, μισό λεπτό Δήμο. Πώς δεν αφήνει να περάσει από έξω, δεν αφήνει τι, σου λέει δηλαδή την φυσούνα. Όλοι κουνάνε το προστατευτικό της φυσούνας. Ναι, και τι δημιουργεί. Πετάνε καρέκλες, πετάνε οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Επειδή φοβούνται μήπως εκτοξευτούν αντικείμενα, εκεί είναι το πρόβλημα δηλαδή. Ναι, όχι, εκτοξεύονται αντικείμενα. Έχουν έρθει και άνδρες τολμάτωρα προκειμένου να βγει επιτέλους ο Παναθηναϊκός για να κάνει την προθέρμανσή του. Και αριστερά βλέπουμε το πούλμαν του Ολυμπιακού εμείς, το οποίο τώρα έχει φτάσει και σπέβδουν οι οπαδοί του Ολυμπιακού να αποθεώσουν τους παίκτες. Αριστερά στην οθόνη αυτό το πλάνο και δεξιά πάντοτε μέσα από το γήπεδο της Ριζούπολης. Αριστερά πάνω είναι ο κύριος Μπασινάς, που είναι ο αρχηγός του Παναθηναϊκού και είναι ο μόνος ποδοσφαιριστής που έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο, και ο κύριος Ζαβραδινός, ο υπεύθυνος διαχείρισης της ΠΑΕ Παναθηναϊκός. Εδώ είναι η φυσούνα που ευχαριστούμε τον Χουάν Ρότσα, με τη σύνδεσή μας με το Ηράκλειο, και εδώ είναι το σημείο που πρόκειται να μπουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού για προθέρμανση. Δυστυχώς δεν μπορούσα να μιλήσω καθόλου αγωνιστικά και λυπάμαι πάρα πολύ, γιατί βλέπω τώρα στα πράγματα αυτά, εμένα με πιάνει η καρδιά μου. Δεν ξέρω τι, λυπάμαι πάρα πολύ. Χουάν, σε ευχαριστούμε πολύ. Τα έκτροπα που διαδραματίστηκαν στη Ριζούπολη το Μάιο του 2003 μάλλον συνιστούν την μεγαλύτερη ντροπή, την απόλυτη εδώ στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Οι παίκτες, εντελώς απροστάτευτοι, κλήθηκαν να αντιμετωπίσουν συνθήκες που εξευτέλισαν κάθε έννοια αθλητικού πνεύματος. Στο Ριζούπολη δεν έγινε παιχνίδι, δεν ήταν ποδόσφαιρο αυτό, ήταν πόλεμος που δεν μπορούσε να παίζει κανένας, όλοι κατηγορούν τους παίκτες μας. Δεν νομίζω ότι καμία ομάδα θα μπορούσε να παίξει εκεί λόγω συνθήκες που ήταν. Και εγώ δεν μπορούσα να κατηγορήσω κανένα από παίκτη μας, γιατί κινδυνεύανε από παντού και ήταν μοίρα του Παναθηναϊκού να χάσει αυτό το παιχνίδι.
Ό,τι έγινε στη Ριζούπολη τα είδαμε τα επόμενα χρόνια. Είδαμε ότι όποιος ήταν ορισμένος, είχε οριστεί μάλλον, σε αυτό το παιχνίδι, είτε να κάνει τον παρατηρητή, είτε να κάνει το διευθυντή αστυνομίας τι υπήρχε εκεί, δουλεύει στον Ολυμπιακό. Δεν είναι τυχαίο μετά, δεν είναι τυχαίο όλο αυτό. Διότι η τιμωρία του Ολυμπιακού δημιουργεί ένα κακό προηγούμενο. Ότι τα πρωταθλήματα θα κρίνονται από παρεμβάσεις αναρχικών στοιχείων στα γήπεδα και μέσα από δικαστικές αίθουσες και όχι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Αυτό εμείς δεν το δεχόμαστε και δεν θα το δεχτούμε. Παλέμαχοι ποδοσφαιριστές αλλά και γνωστοί φίλαθλοι του Ολυμπιακού χαρακτηρίζουν την ποινή εξοντωτική, όμως συνιστούν ψυχραιμία. Είναι δικαιολογημένη αγανάκτηση. Καλούμε τους φιλάθλους μας στον αυριανό αγώνα με τον Ηρακλή να συμπαρασταθούν στην ομάδα μας χωρίς υβριστικά συνθήματα ή οποιαδήποτε άλλη συμπεριφορά που θα δώσει αφορμή για νέες διώξεις εις βάρος του ιστορικού μας συλλόγου. Η διοίκηση του Ολυμπιακού θέλει να διαβεβαιώσει τους φιλάθλους μας ότι θα αγωνιστεί με όλες τις δυνάμεις για την κατάκτηση του πρωταθλήματος μέσα στους αγωνιστικούς χώρους. Χάνει την ισορροπία του ο Κολιτσιδάκης και ο Ουζουνίδης. Ήβιτς μπαίνει στην περιοχή, φάουλ από τον Καλιτζάκη. Όχι, πέναλτι. Πέναλτι δίνει ο Παπουτσέλης, ασφαλώς εδώ θα χρειαστούμε την τεχνική βοήθεια. Ότι είναι ντροπή να παίξει με τέτοια διαιτησία, είναι ντροπή. Δεν μίλησα 5 χρόνια στην Ελλάδα, μίλησα από τέτοια διαιτησία, αλλά είναι ντροπή. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι ντροπή και το πρωτάθλημα δεν έχει νόημα τώρα για να το παίξει. Λέγανε πέρσι ότι Παναθηναϊκό και πρόπερσι ο Παναθηναϊκό να παίρνει με τη διαιτησία το πρωτάθλημα και τα δέρβη τα κερδίσαμε άνετα. Τώρα το βλέπεις ότι το πέναλτι δεν ήταν και ο διαιτητής από το πρώτο λεπτό έδωσε κάρτα το Καλιτζάκη το Κολιτσιδάκη. Πώς να παίξει έτσι μπάλα. Και έτσι και όλα αυτά, πάνω από όλα αυτά, παίξαμε καλύτερα αυτό και έπρεπε να κερδίσαμε. 6 βαθμούς μπροστά ο Ολυμπιακός όπως και να δεν είναι 6 βαθμούς, δεν είναι πάει ο Ολυμπιακός μπροστά. Αν το βλέπει καλά, έχει 5 παιχνίδια που παίξει με 10 παίκτες ο αντίπαλο του Ολυμπιακό. Και κερδίζουν με πέναλτι και αυτά. Τι μου λέει με 6 βαθμούς μπροστά. Διαφορά ήταν το τι έκανε ο Παναθηναϊκό πέρσι και πρόπερσι. Που έπαιξε Ευρώπη και κέρδισε το πρωτάθλημα άνετα. Η συνέχεια πώς θα είναι για τον Παναθηναϊκό? Τι ίδιο, να παλέξουμε εναντίον του Ολυμπιακού, την ΑΕΚ και τη διαιτησία. Να δούμε τι. Ναι, να παλέψουμε. Γιατί παίρνει τα πρωταθλήματα? Γιατί έχει καλύτερη ομάδα, έχει τους περισσότερους και τους πιο πιστούς φιλάθλους, έχει την καλύτερη διοίκηση, δεν μιλάω για τον εαυτό μου αλλά γενικά για την οργάνωση της διοίκησης, έχει τις ακαδημίες, έχει σύγχρονο προπονητικό κέντρο. Αυτά πρέπει να βάλουν στο μυαλό τους οι ανταγωνιστές μας και να αφήσουν τα διάφορα παραμύθια για δίθεν παράγκες. Κάποιοι βγήκαν στο τελευταίο διάστημα και μιλούσαν για βίλες και ανταυτόν να κοιτάξουν πώς είναι ο Ολυμπιακός, γιατί ο Ολυμπιακός αποτελεί πράγματι παράδειγμα προς μίμηση, να μιμηθούν τον Ολυμπιακό και έτσι θα μπορέσουν και αυτοί να πάρουν κάποιο πρωτάθλημα, γιατί δεν είναι δυνατόν να παίρνει συνέχεια τα πρωταθλήματα ο Ολυμπιακός, αλλά αν δεν κάνουν τίποτα, τι να κάνουμε κι εμείς, θα τα παίρνουμε. Να με